Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για να φτιάξουμε υπέροχους παραδοσιακούς λουκουμάδες με καρύδι, μέλι και κανέλα. Μια ιδιαίτερη συνταγή που αν την ακολουθήσετε κατά γράμμα, οι λουκουμάδες σας δεν θα απορροφήσουν καθόλου μα καθόλου λάδι. Και βέβαια δεν θα μπορούσε να λείπει και για τα παιδιά η πιο σύγχρονη εκδοχή του λούκουμα με άλυμα μπουένο και χονδροσπασμένο φουντούκι. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Ξεκινάμε λοιπόν με 25 γραμμάρια νοπή μαγιά και 520 γραμμάρια νερό, ένα μέρος του οποίου θα βάλουμε στη λεκανίτσα μας για να διαλύσουμε τη μαγιά. Επαναλαμβάνω, η συνολική ποσότητα του νερού είναι 520 γραμμάρια. Η μαγιά έχει διαλυθεί, οπότε προσθέτω και το υπόλοιπο νερό. Χρειαζόμαστε κάτι που θα δώσει χρώμα κατά το τηγάνισμα. Αν βάλουμε ζάχαρη, η ζάχαρη λειτουργεί πάρα πολύ επιθετικά. Θα δώσει πολύ γρήγορα χρώμα. Για το λόγο αυτό λοιπόν, αντί ζάχαρης, θα βάλουμε μια γεμάτη κουταλιά της σούπας μέλι. Ανακατεύουμε για να διαλυθεί και το μέλι και ήρθε η ώρα να προσθέσουμε το αλεύρι. Θα χρειαστούμε 500 γραμμάρια δυνατό αλεύρι. Μπορείτε να βάλετε και αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Μπορείτε να βάλετε αλεύρι για τσουρέκι, αυτό που λέμε αλεύρι για μπριός. Όμως θεωρώ ότι το ιδανικό αλεύρι είναι το σταρένιο αλεύρι για ζυμωτό ψωμί, αυτό που έχει ένα κίτρινο χρώμα. Θα προσθέσουμε λοιπόν και το αλεύρι μας. Και θα ανακατέψουμε το μείγμα για 3 με 4 λεπτά, είτε με ένα φουαέρ, με έναν αυγοδάρτη, είτε με τα χέρια. Και δείτε ποια πρέπει να είναι η σύσταση του μείγματος, το βλέπετε? Περίπου ίδια με τη σύσταση του κέικ. Αν έχετε το χρόνο, κάντε και λίγο αυτό το χτύπημα που βλέπετε εδώ. Βοηθά να πάρει αέρα η ζύμη, να εγκλωβίσει δηλαδή αέρα στο εσωτερικό της. Το μείγμα μας είναι έτοιμο. Θα σκεπάσουμε το μείγμα με μεμβράνη για τρόφιμα. Θα καλύψουμε με καθαρή πετσέτα κουζίνας ή ακόμα και με μία κουβερτούλα και θα αφήσουμε το μείγμα για 40 περίπου λεπτά με μία ώρα σε ζεστό χώρο να τριπλασιαστεί σε όγκο. Το ζυμαράκι μας έχει φουσκώσει, όπως βλέπετε. Θα προσθέσω λίγο αλάτι που έπρεπε να είχα βάλει εξ αρχής στο μείγμα. Κάνουμε λοιπόν ένα καλό ανακάτεμα με το χέρι για να ανακατέψουμε και το αλάτι. Δείτε λίγο ποια είναι η σύσταση που πρέπει να έχει το μείγμα, βλέπετε?
Οπότε έχετε κατά νου ότι ανάλογα με το αλεύρι που θα χρησιμοποιήσετε μπορεί να χρειαστείτε λίγο περισσότερο αλεύρι από αυτό που σας προτείνω στη συνταγή. Οπότε θα σκεπάσουμε πάλι το μείγμα με διάφανη μεμβράνη και θα το αφήσουμε για 15-20 λεπτά μέχρι να ανέβει και στη συνέχεια θα τηγανίσουμε τους λουκουμάδες μας. Και εμείς στο μεταξύ θα πάρουμε μια πιατέλα, θα καλύψουμε με χαρτί κουζίνας απορροφητικό, ώστε εδώ να βάζουμε τους λουκουμάδες όταν θα τους βγάλουμε από το τηγάνι, από την κατσαρόλα με το λάδι. Είμαστε λοιπόν καθόλου έτοιμοι. Εδώ έχουμε βάλει μια κατσαρόλα μικρή, μέσα στην οποία έχουμε βάλει ηλιέλαιο και λίγο ελαιόλαδο. Εδώ έχουμε μια κούπα, μέσα στην οποία έχουμε βάλει ηλιέλαιο, μπορείτε να βάλετε και νερό. Την κούπα αυτή θα τη χρειαστούμε για να βουτάμε το κουτάλι και να κόβουμε τους λουκουμάδες, ώστε να μην κολλάνε πάνω στο κουτάλι μας. Και εδώ έχουμε την πιατέλα, στην οποία έχουμε στρώσει απορροφητικό χαρτί κουζίνας και έχουμε έτοιμη και την τρυπητή κουτάλα, την αράχνη όπως τη λέμε, για να βγάζουμε και να ανακατεύουμε βέβαια τους λουκουμάδες μας. Και εδώ έχουμε τη ζύμη μας. Αυτό το οποίο θα κάνουμε λοιπόν είναι πιάνουμε ζύμη, βλέπετε, την πιέζουμε, βγαίνει ο λουκουμάς, το πετάμε στην κατσαρόλα, βουτάμε στο λάδι, δεύτερος στο λάδι, τρίτος στο λάδι, και τηγανίζουμε μέχρι να ροδίσουν. Με την τρυπητή κουτάλα τους γυρίζουμε . Αν η φωτιά μας είναι δυνατή, τη χαμηλώνουμε. Με την κουτάλα πιέζουμε ελαφρά προς τα κάτω, ώστε οι λουκουμάδες να είναι μέσα στο λάδι και να τηγανιστούν ομοιόμορφα. Με το αλεύρι που χρησιμοποιήσαμε, αυτό το σταρένιο το κίτρινο, οι λουκουμάδες δεν απορροφάνε καθόλου λάδι. Μεγάλη προσοχή όταν τους πιέζουμε για να μπουν κάτω από το λάδι, δεν ασκούμε μεγάλη πίεση, δηλαδή ίσα που τους ακουμπάμε. Αν διαρρήξουμε την επιφάνεια, την κρούστα που έχει κάνει ο λουκουμάς, θα απορροφήσει πάρα πολύ λάδι και δεν θα είναι καθόλου ευχάριστο στη γεύση. Η πρώτη παρτίδα μας θεωρώ ότι είναι έτοιμη, οπότε βγάζουμε τους λουκουμάδες στη πιατέλα και συνεχίζουμε κατά τον ίδιο τρόπο μέχρι να τελειώσει το ζυμάρι μας. Μην ξεχνάτε να βουτάτε το κουτάλι στο λάδι για να μην κολλάει ο λουκουμάς στο κουτάλι.
Δείτε τι ωραίο που είναι το χρώμα που παίρνουν. Το τηγάνισμα δεν διαρκεί περισσότερο από 1-1,5 το πολύ 2 λεπτά. Τους βγάζουμε. Και συνεχίζουμε κατά τον ίδιο τρόπο. Η δόση αυτή βγάζει περίπου στους 60 λουκουμάδες. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και βέβαια με τα σχόλια που μας γράφετε, με τις εντυπώσεις και τις ερωτήσεις σας. Οι λουκουμάδες μας είναι έτοιμοι και θα σας πω ένα πράγμα. Πρέπει να τους δοκιμάσετε. Είναι απίστευτοι, όχι επειδή τους έφτιαξα εγώ, αντικειμενικά. Δεν έχουν απορροφήσει σταγόνα λάδι. Αυτό λοιπόν το οποίο θα κάνουμε τώρα είναι να σερβίρουμε λουκουμάδες. Να σας ανοίξω έναν στο εσωτερικό να δείτε. Βλέπετε, σταγόνα λάδι. Θα σερβίρουμε λοιπόν εδώ με λίγο μέλι. Το μελί τους πηγαίνει πάρα πολύ. Λίγη κανελίτσα. Μοσχομύρι σανίδι. Και λίγο χονδροσπασμένο καρύδι. Και το πρώτο πιάτο μας είναι έτοιμο. Και πάμε για το δεύτερο πιάτο που μπορούμε να το καλύψουμε με σοκολάτα. Εγώ θα βάλω ένα δίχρωμο άλυμα, τύπου μπουένο δηλαδή. Το άλυμα καλό είναι να το αφήσετε λίγο σε θερμοκρασία δωματίου ή να το ζεστάνετε στα μικροκύματα για να είναι λίγο πιο ρευστό από αυτό που βλέπετε αυτή τη στιγμή. Εδώ μπορούμε να βάλουμε λίγο χονδροκομμένο φουντούκι. Ταιριάζει με τη γεύση από το άλυμα μπουένο. Και οι λουκουμάδες μας είναι έτοιμοι. Παραδοσιακοί λουκουμάδες με καρύδι, μέλι και κανέλα. Και οι πιο σύγχρονοι με σοκολάτα, άλυμα μπουένο για την ακρίβεια και χονδροσπασμένο φουντούκι. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια. Να είστε όλοι καλά.